Ήξερες ότι ο θρύλος του μαρμαρωμένου βασιλιά μπορεί να είναι αλήθεια, αλλά μπορεί να μην μιλά για τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο. Γέροντες του Αγίου Όρους και όχι μόνο, πιστεύουν πως ο κοιμόμενος βασιλεύς είναι ο Ιωάννης Βατάτζης, Άγιος Αυτοκράτορας που λέγεται πως δεν πέθανε, αλλά κοιμάται για να ξυπνήσει όταν έρθει η ώρα. Ο Άγιος Γέροντας Εφραίμ της Αριζώνας είπε: υπάρχει κοιμόμενος στρατηγός ονόματι Ιωάννης, ο οποίος τότε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ θα υποδείξει στους χριστιανούς ότι αυτός θα βασιλεύσει τώρα. Στο Άγιον Όρος ο Άγιος Αρχιερέας Ιερόθεος μίλησε για αυτόν. Είπε ότι τον έχει δει, τον βασιλέα που θα αναστηθεί για τον ελληνικό και ορθόδοξο λαό. Το δεξί του χέρι κρατά ήδη το σπαθί στη θήκη και όταν το τραβήξει ο πόλεμος θα αρχίσει. «Πόσο μένει για να βγει?» τον ρώτησε ο γέροντας Εφραίμ. «Μόνο λίγοι πόντοι», απάντησε.